Γιατί γίνεται αυτή η συνάντηση σήμερα στα Μεστά? Είχαμε την μεγάλη τύχη και ευκαιρία να συναντηθούν οι τοπικές δυνάμεις με την Ελληνογερμανική Σχολή Αθηνών, όπου είχε ένα πρόγραμμα το οποίο το έφερε εδώ στα Μεστά. Αυτό το πρόγραμμα το 1997 το υποστηρίξαμε πάρα πολύ καλά, με αποτέλεσμα να μας εμπιστευτούν και να ξαναδιοργανώσουμε αυτή τη συνάντηση σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια συνέχεια από την προηγούμενη δουλειά που κάναμε το 1997, υπάρχει μια συνέχεια πολύ μεγάλη και η οποία θα συνεχιστεί με ευρωπαϊκά προγράμματα. Τι σημαίνουν για τα Μεστά αυτή η συνάντηση, το γεγονός ότι τώρα έχουμε εκπροσώπους από διάφορες ευρωπαϊκές χώρες που εδώ συζητάνε το θέμα για το οποίο έχουν βρεθεί? Είναι ένα σημείο αναφοράς όχι μόνο για τυχείο αλλά και για όλη την Ευρώπη, μια και αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στους 30 Ευρωπαίους υψηλά ειστάμενους σε τεχνολογικά θέματα, οι οποίοι μεταφέρουν το μήνυμα και την θέση της Χίου και των Μεστών σε όλη την Ευρώπη. Κύριε Περί, πέστε μας ποιοι είναι οι σκοποί αυτού του προγράμματος, αυτής της συνάντησης εδώ? Το Επιμελητήριο Χίου ως εταίρος του έργου Rural Inclusion, ενός ευρωπαϊκού έργου που τρέχει από το 2009 και έχει διάρκεια άλλα 2 έτη, ασχολείται με τη μοντελοποίηση δημοσίων υπηρεσιών, οι οποίες πλέον είναι διαθέσιμες μέσω του ίντερνετ. Όλοι γνωρίζουμε ότι η γραφειοκρατία είναι ένα πρόβλημα το οποίο ταλαιπωρεί τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Εμείς αυτό που προσπαθούμε είναι να μειώσουμε το φόρτο το γραφειοκρατικό, να δώσουμε τη δυνατότητα σε κοινότητες επιχειρηματικές οι οποίες πηγαίνουν πάρα πολύ καλά, όπως αυτή εδώ των Μεστών, να έχουν τη δυνατότητα, αντί να χρειάζεται να πάρουν το αυτοκίνητό τους και να πηγαίνουν να τρέχουν σε δημόσιες υπηρεσίες και να ρωτάνε διάφορα σύνθετα προβλήματα για αυτούς για να πάρουν απαντήσεις, και είναι αμφίβολο αν θα πάρουν τις σωστές απαντήσεις, να μπαίνουν μέσα στο site του Επιμελητηρίου Χίου και με πολύ απλές ερωτήσεις που τους γίνονται, στο τέλος να βγαίνει ένα report το οποίο μπορούν να το εκτυπώσουν κιόλας, να το στείλουν σε κάποιο email, και αυτό είναι ένα πολύ απλό report το οποίο θα τους δώσει την απάντηση που χρειάζονται για να χρησιμοποιήσουν τη δημόσια υπηρεσία. Έχουμε εδώ εκπροσώπους από πόσες χώρες? Έχουμε εκπροσώπους καταρχάς από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί εδώ γίνεται και η αξιολόγηση του έργου. Από τις Βρυξέλλες λοιπόν έχουμε εκπροσώπους από Λετονία, από Γαλλία, από Ισπανία, και βεβαίως είναι οι Έλληνες εταίροι του έργου, που είναι το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, η Ελληνογερμανική Αγωγή και η ΕΔΕΤ. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Πώς αξιοποιείται πρακτικά αυτή η συνάντηση που γίνεται εδώ? Εδώ αυτή τη στιγμή είναι η επίσημη, θα λέγαμε, έναρξη των δραστηριοτήτων κατάρτισης των νέων της περιοχής στις υπηρεσίες που προσφέρει το Επιμελητήριο. Έχουν εγκατασταθεί εδώ στους υπολογιστές που υπήρχαν βέβαια από τα προηγούμενα χρόνια μια σειρά από εφαρμογές ηλεκτρονικές, και μπορούν οι κάτοικοι εδώ της περιοχής να τις χρησιμοποιήσουν για να κάνουν όλες τις απαραίτητες εργασίες που χρειάζονται σε σχέση με το Επιμελητήριο, χωρίς να χρειαστεί να μετακινηθούν στοιχείο. Η σχολή σας πώς δραστηριοποιείται στο τομέα αυτό? Εμείς ξεκινήσαμε την προσπάθεια και τη συνεργασία εδώ με την κοινότητα των Μεστών το 2006. Τότε έγινε μια προσπάθεια το σχολείο εδώ να ξαναλειτουργήσει, γιατί ήταν κλειστό, και να στηθούν μια σειρά από δραστηριότητες για τα παιδιά, κυρίως το απόγευμα, δηλαδή να μαθαίνουν ξένες γλώσσες, να μαθαίνουν μουσική εξ αποστάσεως, τέτοια πράγματα, και φυσικά βέβαια να μάθουν και υπολογιστές. Έτσι το επίσημο ξεκίνημα έγινε τον Ιούνιο του 2007. Διοργανώθηκε εδώ ένα διεθνές συνέδριο για την εξαποστάσεως εκπαίδευση στις απομακρυσμένες περιοχές. Ήρθαν 100 άνθρωποι από όλο τον κόσμο, και από την Ινδία και από το Περού, από όλες τις περιοχές δηλαδή που έχουν τέτοια προβλήματα απομακρυσμένων περιοχών και θέλουν να τις ενισχύσουν. Και συνεχίσαμε όλα αυτά τα χρόνια να προσφέρουμε αυτές τις υπηρεσίες στα παιδιά εδώ, στους μικρούς κατοίκους των Μεστών. Τώρα το επόμενο βήμα με την προσπάθεια που γίνεται εδώ είναι να ενισχύσουμε και τους νέους ανθρώπους που πλέον θέλουν να αναπτύξουν επιχειρηματική δραστηριότητα στα Μεστά. Άνθρωποι οι οποίοι αντιμετωπίζουν μια σειρά από γραφειοκρατικές δυσκολίες, και με αυτές τις εφαρμογές κάνουμε, αν θέλετε, μια επίδειξη
του πώς τα πράγματα μπορούν να γίνουν χωρίς να μετακινηθείς ποτέ από τον τόπο που μένεις, αν έχεις μια καλή σύνδεση στο διαδίκτυο και τις απαραίτητες εφαρμογές που σε βοηθάνε να κάνεις τη δουλειά σου από απόσταση. Υπήρξε η ανταπόκριση που θέλατε? Μόλις ξεκινάμε, εχθές έγινε η πρώτη συνάντηση εδώ με την τοπική κοινωνία. Υπήρξε μια πρόσκληση προς την τοπική κοινωνία. Βέβαια έχουμε μιλήσει με τους ανθρώπους που έχουν ήδη εδώ εταιρείες και δραστηριοποιούνται. Οπότε είχαμε μια σημαντική ανταπόκριση σε αυτή τη φάση. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ρώτησα εγώ τα παιδιά και μου λένε έχουν τελειώσει. Κοίταξε, πάντα υπάρχει μια ουρίτσα. Ωραία, εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Ωραία, δώσε μισή ώρα καθυστέρηση. Εντάξει, και να έχουν. Για να μας δοθεί πες η ευκαιρία να τα συμμαζέψουμε. Τελειώνουν 6.30, ελάτε 7.30. Λοιπόν, Και θα εμείς έχουμε φωνάξει. σαν χιαλί μαζεύουμε σήμερα. Μαζεύουμε βέβαια. όλα τα υλικά μας. Ακόμα ναι. και Όχι, εγώ μπορώ να τις πάρουν τις καρέκλες. Να το αφήσουμε για αύριο. είναι. Όχι, αυτά σήμερα θα φεύγουν τελειώσει. σήμερα. Θα τις πεις 7 η ώρα να είναι εδώ. Ναι, Εντάξει. να την πάρω τώρα. 7 η ώρα. Θα θέλαμε να μάθουμε ποιες είναι οι εντυπώσεις του από τη συνάντηση που γίνεται σήμερα εδώ στα Μεστά. What is your perspective, let's say, from the meeting here in Mesta? That is a very complex question you're asking just for the beginning. Let me say hello. I'm very happy to be at Mesta. The first perspective is very wide. It is a project from a SIP project, which is competitiveness and innovation, boosting competitiveness and innovation in Europe, whereas European Commission doubles every euro that the enterprises and the universities put into implementing technology, doubles with another euro. Καταρχήν είναι πολύ ευχαριστημένος που βρίσκεται εδώ στα Μεστά. Προέρχεται από την Εστονία, από επίσης ένα απομακρυσμένο μέρος και εκπροσωπεί εδώ την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Το πρόγραμμα αυτό, το συγκεκριμένο για το οποίο βρίσκεται εδώ, αναφέρεται στην ανταγωνιστικότητα και στην καινοτομία και κάθε χρόνο η κοινότητα αναζητάει εφαρμογές καινοτόμες για να χρηματοδοτήσει που ενισχύουν την ανταγωνιστικότητα και την καινοτομία. Να δούμε λοιπόν εδώ ποιο είναι το πρακτικό συμπέρασμα που βγαίνει, που να μπορεί να αγγίξει τον καθημερινό άνθρωπο από αυτή τη συνάντηση. Do you think that out of this project there is some practical experience that could help the local people here in Mesta or in other rural places? Sure. This is one part of the perspective that we came here. The meeting is organized at Mesta to see what is the practical implementation and what are the conditions, what is being done with the European Union money and the company's money here. In Brussels, it is difficult to understand and see that there are places in Europe which in some countries would be considered towns, here it's called a village, do not have internet, do not have access to the world of information. This is something that people have to come here and experience and realize and find remedies to overcome this digital divide. Η απάντησή του είναι ότι ακριβώς για να δούνε το πρακτικό αποτέλεσμα αυτής της προσπάθειας ήρθαν εδώ στα Μεστά και οργανώθηκε εδώ η συνάντηση, διότι από τις Βρυξέλλες δεν είναι δυνατόν αυτό να μπορέσουν να το παρακολουθήσουν και επειδή θέλουν να βλέπουν πώς τα χρήματα των Ευρωπαίων πολιτών διατίθενται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για αυτά τα καινοτόμα έργα, γι' αυτό το λόγο λοιπόν βρίσκονται εδώ για να παρακολουθήσουν ένα πραγματικό, ένα ζωντανό παράδειγμα εφαρμογής αυτών των υπηρεσιών στην κοινότητα των Μεστών. So if I may add, the previous project, what was called Rural Wings, that was also an EU-supported project, provided the antenna to a connection with satellite. Now we are working with an offspring of research project, state-of-the-art technologies to provide content, user-generated content about improving local life.
Και το πιο σημαντικό είναι να δείτε τη συνέχεια που υπήρχε. Το προηγούμενο πρόγραμμα, τα Rural Wings, που μεταφράζεται σε φτερά της γνώσης, εγκατέστησε τη δορυφορική κεραία το 2006 εδώ πέρα, πάλι χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και τώρα έρχεται ένα καινούριο πρόγραμμα για να δώσει περιεχόμενο και υπηρεσίες χρησιμοποιώντας το δορυφορικό που έχει εγκατασταθεί από τότε και δουλεύει συνεχόμενα εδώ στα Μεστά. Θα υπάρξει συνέχεια. Is there some future, some plan for the future? This project will run for 3 years, so that is the immediate future. But beyond that, I am blind in the face of future. I cannot tell what the future will bring, but we hope that when we see the results of this project, we can go on, and the people who already will be experienced in running and participating in European projects, they could pursue next targets. Αυτό το πρόγραμμα συνολικά τρέχει για 3 χρόνια. Τώρα βρισκόμαστε στο τέλος του πρώτου χρόνου. Έχει εδώ ακόμα 2 χρόνια εφαρμογή στα Μεστά. Δεν μπορεί να πει τι θα γίνει μετά. Αυτό είναι και θέμα της τοπικής κοινωνίας, έτσι, εδώ και της Χίου, να δει αν αυτές τις εφαρμογές μπορεί να τις χρησιμοποιήσει. Το σίγουρο είναι ότι θα προσπαθήσει από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να γίνει το καλύτερο δυνατό για την εφαρμογή του προγράμματος εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Thank you.